κάμπια. Η κάμπια είναι επίσης τεράστια όταν βγαίνει, φαντάζεστε, και αρχίζει να τρώει. Τρώει φύλλα μουριάς. Τίποτα άλλο δεν τρώει και τρώει μέρα νύχτα, ασταμάτητα, χαπα, 24 ώρες του 24ωρο και μεγαλώνει. Εδώ τους βλέπουμε κάπως πιο μεγάλο και πιο μεγάλο και πιο μεγάλο. Μεγαλώνει πολύ. Μέσα σε 5 εβδομάδες το μικρό ζουζουνάκι που βγήκε έξω από αυτό το αυγό θα μεγαλώσει 10 με 12.000 φορές. Κατά από τις καλύτερες συνθήκες θα γίνει όσο το δάχτυλό μου, 9 πόντους και 4 γραμμάρια. Είναι η μεγαλύτερη ανάπτυξη από όλους τους ζώους του κόσμου. Φτάνοντας περίπου 5 εβδομάδων τότε, η κάμπια θέλει να κάνει μεταμόρφωση. Να αλλάζει, να γίνει πεταλούδα. Γι' αυτό όμως χρειάζεται κάπου να τον προστατεύει, ένα σπιτάκι που θα το φτιάξει ο ίδιος, το κουκούλι του. Θέλει μέρος τρισδιάστατο για να το βαστίξει και παλιά τους δώσουν κλαδιά. Εμείς τώρα έχουμε πλαστικά κλαδιά που είναι πιο πρακτικό. Η κάμπια αναβαίνει επάνω και αρχίζει να υφαίνει. Κάτω από το στόμα του κάθε κάμπια έχει 2 αδένες που βγάζει υγρό μεταξύ που κολλάει και σε επαφή με τον αέρα γίνεται νήμα. Και αυτός με το κεφάλι του, σε ένα σχήμα σαν οχτάρι στον αέρα, υφαίνει γύρω στον εαυτό του το κουκούλι. Θέλει 3 με 4 μέρες να ολοκληρωθεί αυτό το πράγμα. Και εδώ μέσα είναι προστατευμένο. Θα αλλάζει. Από κάμπια πρώτο θα γίνει, έφυγες, πήγε πίσω. Εδώ θα γίνει χρυσαλίδα. Βεβαίως αυτό δεν ξέρω. Και από την χρυσαλίδα, μετά από περίπου 10 με 12 μέρες, βγαίνει μια πεταλούδα. Και τις πεταλούδες που έχουμε εδώ. Έλα παιδάκια μου, ναι, έλα τα φτερά σου, έτσι μπράβο. Οι πεταλούδες βγαίνουν από το κουκούλι τους μόνο και μόνο για αναπαραγωγή. Ούτε τρώει, ούτε πίνει, ούτε πετά. Ζευγαρώνει, η θηλυκιά αφήνει τα αυγά της και μετά στο φάνη τους. Το ολόκληρο κύκλο της ζωής τους, αρχίζοντας με ένα αυγό και τελειώντας ξανά σε αυγά, θέλει περίπου 55 με 60 μέρες, 2 μήνες. Βγαίνοντας από το κουκούλι, η πεταλούδα ανοίγει μία τρύπα, κόβει το νήμα και αχρηστεύει το κουκούλι για μας. Εμείς θέλουμε αυτό το νήμα να είναι μονοκόμματο, ένα κομμάτι για να ξετυλίγει. Τώρα έχει καταστραφεί. Δηλαδή από εδώ το βγάζει εδώ. Αυτό είναι νήμα. Το νήμα. Τότε, για να μην γίνει αυτή τη ζημιά, εμείς πρέπει να μαζεύουμε το κουκούλι ως ένα κόμμα ολόκληρο και βάλουμε ένα φούρνο και το ψήνουμε. Μισή ώρα σε 80 βαθμούς και... Πάει η χρυσαλίδα. Είναι καλοψημένο, αλλά δεν ξέρω αν είναι νόστιμο. Καλά, αυτό ναι. Πρέπει να το δοκιμάσω. Κρατάμε λίγο κουκούλι για να βγαίνουν οι πεταλούδες και να έχουμε παραγωγή για τον χρόνο. Η θηλυκιά πεταλούδα κάνει από 300 μέχρι 500 αυγά. Και τότε δεν χρειάζεται πολλά στην άκρη να κάνετε για τον χρόνο την παραγωγή. Το περισσότερο όμως... Σοβαρά, Για να τους ξετυλίξουμε. Για να δούμε πόσο. Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Για να αρχίσουμε να ξετυλίξουμε κουκούλια με αυτή τη μηχανή. Τη μηχανή αυτή λέγεται το αναπινιστήριο. Πινίωνατε λίγο, αναπινίω να ξετυλίγω. Σε αυτά τα δοχεία βάζουμε τα ψημένα κουκούλια σε καυτό νερό. Το νερό εδώ μέσα ήταν γύρω σε 70 βαθμούς Κελσίου. Αρκετή ζέστη για να διαλύεται την κόλλα που κολλάει τα νήματα μαζί. Είναι μια πρωτεΐνη και λέγεται σερικίνη. Τους ανακατέψαν με σκληρές βούρτσες. Και επειδή τα κουκούλια κολλάνε εδώ επάνω, φεύγουν πρώτα τα κομμένα νήματα που ήταν κολλημένα το κουκούλι στα κλαδιά. Αυτό το χνούδι που έχει γύρω έξω λέγεται τα γκρνάφαλα και πρέπει να φύγει. Εν συνέχεια θα βρεθεί την άκρη. Θα αρχίζει να ξετυλίγει το κουκούλι. Σε 15 με 20 λεπτά σε ζεστό νερό το κουκούλι μαλακώνει. Φεύγει όλο το χνούδι και θα βρεθεί την άκρη. Θα είμαστε έτοιμοι εμείς να πάρουμε από εδώ λίγα κουκούλια και τους βάζουμε απέναντι. Εκεί είχε επίσης νερό ζεστό. Εδώ όμως το νερό είναι λίγο πιο ρηχό και λίγο πιο κρύο. Γύρω σε 45 με 50 βαθμούς εδώ. Ακόμα ζεστό. Εδώ κάθεται μια κυρία και έχω παρατηρήσει είναι πάντα γυναίκες που κάνουν δύσκολες δουλειές. Και πιάνει το νήμα που έχει βρεθεί. Και μαζεύει, είναι πιο εύκολη αυτή γιατί έχει βρεθεί. Και μαζεύει μαζί του ελάχιστον 7 κουκούλια για να κάνει μία κλωστή. Μπορεί και πολύ παραπάνω, αλλά το ελάχιστον 7 τέτοια. Το μαζεμένο νήμα που θα φτιάξει περνάει από μέσα από τα τρύπα εδώ. Περνάει από πάνω από τα καρούλια αυτά. Και πάει απέναντι και μαζεύει στην ανέρχεια.
εδώ, το νήμα μαζεύει εκεί. Τη γυναίκα πρέπει να κρατάει συνέχεια το ίδιο ρυθμό κουκούλια για να μην χάνει πάχος και αξία το νήμα. Αν ένα κουκούλι ξετυλίγει, αυτή θα κολλήσει άλλο. Συμπληρώνει τη ροή. Δεν είχε μόνο 2, αλλά έχει εδώ, θα έχει γύρω στο 10. Αυτό είναι καυτό νερό. Α! Είχε και κρύο νερό να βάλει η χέρι της. Για να προλαβαίνει να βάλει τα νήματα, έβαζε τσάκες μέχρι το πάμε. Πολύ δύσκολο. Θα σας κάνω μία ερώτηση τώρα. Αν ξετυλίξω ένα κουκούλι, αν μπορώ να βρίσκω την άκρη, αν θα με βοηθήσει το κουκούλι, θα σας δείξω την άκρη. Ωραία. Αν ξετυλίξω αυτό το κουκούλι, πόσα μέτρα νήμα βγαίνει από εδώ? Ποιος θα μαζέψει πρώτο, εσύ? 5, 10, εσύ? 100, εσύ? 50, εσύ? Εγώ λέω γύρω στα 50. 50. 100. Κατά μέσο όρο, σε κάθε κουκούλι βρίσκεται 1.500 με 2.000 μέτρα νήμα, 1,5 με 2 χιλιόμετρα. Τα καλύτερα κουκούλια μπορεί να έχουν έως 2,5 με 3.000 μέτρα. Τότε 1,5 με 2 χιλιόμετρα είναι με καλή μέσα όρο. Ένα νήμα συνεχόμενο αυτό το πάχος. Όλο το κουκούλι ξετυλίγει. Μένει μόνο την ψόφια χρυσαλίδα. Βλέποντας το πάχος του ένα, δεν βλέπουμε το πάχος του ένα, καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο θέλει τουλάχιστον 7 μαζί για να κάνουμε μία κλωστή. Το νήμα εδώ έχει πάχος 7 κουκούλια. Αν θέλω πιο χοντρό νήμα, βάζω περισσότερο κουκούλια. Το νήμα είναι όμως πολύ ανθεκτικό. Το νήμα του μεταξύ έχει 1/3 τη δύναμη του ατσαλιού, του ίδιου πάχους. Το πιο δυνατό νήμα στη φύση. Γι' αυτό φτιάχνουν και αλεξίπτωτα από μεταξύ. Γι' αυτό τα μαζεύουν τα αλεξίπτωτα. Ακριβώς. Αν θέλετε να πετάξει έξω από ένα αεροπλάνο, πολύ πιθανόν θέλετε να ζήσετε όταν φτάσετε. Είναι καλή ιδέα τότε να ελέγξετε το αλεξίπτωτο σας από μεταξύ πριν φεύγετε από το αεροπλάνο, γιατί είναι λίγο αργά μετά. Θα έχετε το νου σας όταν πετάξετε. Εδώ το νήμα όμως είναι κάπως σκληρό. Έχει ακόμα επάνω του το περισσότερο από την κόλλα, η σερικίνη. Για να φύγει από εδώ το σερικίνη και να μαλακώσει το νήμα, εμείς το βράζουμε. Το βράζουμε με πράσινο σαπούνι. Τουλάχιστον 6 ώρες θα το βράζουμε με σαπούνι για να γίνει είναι λίγο πιο μαλακό. Τέλειο. Βέβαια είναι πιο χοντρό νήμα. Αυτό είναι 50 με 60 κουκούλια πάχος. Ναι, πολύ ωραίο. Το λούστρο που πήρε και το μεταξένιο εφή είναι για να διαφύγει η κόλλα. Τίποτα άλλο δεν το κάνουμε. Με τα ίδια μηχανήματα δουλεύουν ακόμη και σήμερα. Λίγο πιο σήμερα. Τώρα, για να χρωματιστεί πρέπει να έχει φύγει η κόλλα. Όμως η κόλλα είναι είμαστε μεταξουδίο, γιατί το νήμα μέσα στην επεξεργασία ύφασης. Και εμείς συνήθως προτιμάμε να αφήνουμε τη σερικίνη επάνω στο νήμα μέχρι να τελειώσουμε όλη την διαδικασία και έχουμε ήδη ύφασμα και τότε βράζουμε το ύφασμα. Πολύ πιο εύκολο να δουλεύετε με αυτό το μορφή από να δουλεύετε με νήμα. Το νήμα είναι κάπως ευαίσθητο και αν δεν θέλετε να μπλέκετε για να φαίνεται σαν το κεφάλι μου στο μαξιλάρι το πρωί, πρέπει να φύγει από εδώ λίγο γρήγορα. Αυτή τη θηλιά λέγεται ο τσιλές και θα πάει σε μηχανήματα σαν την μποβινουά που έχω εκεί. Εδώ βάζουμε το τσιλέ απάνω στην ανέμη και από κάτω γυρίζει την μπομπίνα και γεμίζει με νήμα. Είναι πολύ πιο εύκολο για να πάει η διάφορες επεξεργασίες και πολύ πιθανό να φτάσει σε έναν αργανείο για ύφανση. Πριν λίγα λεπτά είπε, για μας είναι πάντα καλύτερα να φτιάξουμε το ύφασμα με την κόλλα επάνω, το βράζουμε για να φύγει την κόλλα και τότε είναι έτοιμο να πάρει χρώμα. Ή μπορούμε να το βάφουμε σε καζάνια με ποειές για να γίνει μονόχρωμο, ή μπορούμε με διάφορους τρόπους να το τυπώνουμε, να έχουμε σχέδια επάνω. Αλλά μερικές φορές θέλουμε νήμα χρωματιστό. Και εδώ, στον αργανείο, βλέπετε ένα σχέδιο που δεν γίνεται μετά από το ύφανση. Πρέπει να βράζουμε και να βάφουμε το νήμα από πριν. Όμως αυτό είναι πιο δύσκολο για μας και αν μπορούμε τα αποφεύγουμε. Ο αργαλείος που βλέπουμε εδώ είναι μηχανοκίνητο. Δουλεύει εδώ με ρεύμα. Επάνω έχω χειροκίνητο. Όλοι οι αργαλείοι, είτε χειροκίνητα είτε μηχανοκίνητα, δουλεύουν με σχεδόν του ίδιου τρόπου όμως. Πάντα υπάρχει το μακρύ νήμα, το στιμόνι που πάει μέχρι πίσω, που έχει άνω και κάτω νήμα. Και ανάμεσά τους περνάει το νήμα που υφαίνει
το υφάδι που είναι επάνω σε μία σαΐτα. Η σαΐτα περνάει ανάμεσα τα στιμόνια, θα πάει απέναντι και όταν φτάνει απέναντι, το πάνω νήμα εδώ πάει κάτω και το κάτω πάει πάνω.